Πολλές εταιρείες που ασχολούνται με την παραγωγή των gaming προϊόντων προσπαθούν να συνδυάσουν τη λειτουργικότητα με τον κατάλληλο σχεδιασμό. Η Sarkun αποτέλεσε μία από αυτές, δίνοντας έτσι τη δυνατότητα στους χρήστες να βιώσουν μία διαφορετική αίσθηση κατά τη διάρκεια του gaming. Καλησπέρα και πάλι από τους PC Psychologist, είμαι ο Χρήστος και αυτή τη φορά θα δούμε μαζί πως το K20 Gaming πληκτρολόγιο της Sarkun δίνει το απαραίτητο ύφος σε κάθε είδους gamers. Το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο όχι μόνο εντυπωσιάζει με τη γενική του εικόνα, αλλά επίσης προσφέρει απλή και εύκολη εγκατάσταση. Αρχικά το κουτί περιέχει τα κλασικά manuals καθώς και ένα door stopper. Οφείλω να επισημάνω πως το κουτί είναι έξτρα ασφαλισμένο με ειδικό υλικό που προστατεύει το πληκτρολόγιο από κραδασμούς όταν βρίσκεται μέσα σε αυτό. Όλες οι λειτουργίες είναι εύκολα προσβάσιμες χρησιμοποιώντας τις συντομεύσεις του πληκτρολογίου, ενώ η εγκατάσταση του λογισμικού δεν είναι απαραίτητη. Το περίβλημα αποτελείται από μέταλλο και πάντα υπόσχεται σταθερότητα και κράτημα κατά τη διάρκεια των κινήσεων. Επιπλέον, το armrest περιέχει δύο μη ολισθηρές ταινίες σιλικόνης, οι οποίες μπορούν να αφαιρεθούν και να καθαριστούν με νερό εάν χρειάζεται. Το gaming πληκτρολόγιο μπορεί να συνδεθεί με οποιοδήποτε υπολογιστή μέσω ενός εντυπωσιακού κίτρινου καλωδίου με επιχρυσωμένο βίσμα USB και 1,6 μέτρα μήκος. Ο ρυθμιζόμενος φωτισμός φόντου βρίσκεται σε τρία χρώματα που δέχεται επιμέρους προσαρμογές, αλλάζοντας έτσι τον τρόπο χρήσης του K20. Ο φωτισμός διατίθεται σε λευκό, κόκκινο και μπλε χρώμα και μπορεί να ρυθμιστεί εύκολα μέσω μιας απλής συντόμευσης. Τα πλήκτρα δίνουν την ψευδαίσθηση ενός μηχανικού πληκτρολογίου καθώς αποτελούνται από δομικό καουτσούκ, προσφέροντας μια εξαιρετική αίσθηση κατά το πάτημά τους. Το ίδιο ισχύει και για τα προγράμματα φωτισμού μέσω διαφόρων κυκλικών και παλόμενων εφέ. Αυτό που παρατήρησα και με απογοήτευσε εν μέρει είναι ότι ο φωτισμός, ο οποίος δεν είναι αρκετός ώστε να μπορέσεις να έχεις μια γρήγορη και άμεση χρήση του πληκτρολογίου όταν επικρατεί το απόλυτο σκοτάδι. Σε αντίθεση με τα κοινά πλήκτρα των gamers, έχουν τον κατάλληλο φωτισμό είτε η χρήση τους γίνεται στη διάρκεια μέρας είτε στη διάρκεια νύχτας. Ομοίως, μέσω συντομεύσεων μπορεί να ρυθμιστεί το Gaming Mode με την πρακτική λειτουργία των παιχνιδιών με απενεργοποιημένο το Windows Key. Όλες οι λειτουργίες του πληκτρολογίου μπορούν να κλειδωθούν με ένα συνδυασμό συντομεύσεων, κάτι που μπορώ να πω ότι έψαξα αρκετή ώρα για να βρω. Επίσης, οι λειτουργίες WASD μπορούν να εναλλάσσονται με τα βελάκια έτσι ώστε να γίνεται πιο εύκολη η χρήση του είτε σε racing είτε σε indie games. Αν και στην πραγματικότητα προσπάθησα να παίξω κάποια παιχνίδια με την αλλαγή των πλήκτρων, ο σχεδιασμός του πληκτρολογιού δεν με βοήθησε στην άμεση επαφή του χεριού μου με τα βελάκια. Γενικότερα είναι ένα πληκτρολόγιο που δίνει κύρος σε κάθε χρήστη του και η τιμή του στην Ελλάδα ξεκινάει από 45 ευρώ ανάλογα με το σημείο από το οποίο θα το προμηθευτείτε. Οι ήδη προκαθορισμένες λειτουργίες του πληκτρολογίου το καθιστούν ακόμα πιο απλό στη λειτουργία του. Διαθέτει συνολικά 7 πλήκτρα λειτουργιών που είναι διαθέσιμες προκαθορισμένες ενέργειες πολυμέσων. Με ένα απλό κλικ μπορεί να ανοίξετε το Media Player, το πρόγραμμα περιήγησης και το email για παράδειγμα. Το επιθυμητό επίπεδο έντασης μπορεί επίσης να ρυθμιστεί εύκολα με τον κατάλληλο συνδυασμό πλήκτρων που έχουν διαφορετική χρωματική γραμματοσυρά πάνω στα ήδη υπάρχοντα πλήκτρα.
Παρ' όλα αυτά, η εταιρεία εστίασε περισσότερο στο κύρος του πληκτρολογίου και λιγότερο στη λειτουργικότητα, αφού απουσιάζουν τα ειδικά ποδαράκια ανύψωσης, εμποδίζοντας τον χρήστη να διαλέξει ακριβώς τη θέση που τον βολεύει. Αυτό πιστεύω πως είναι και το κυριότερο μειονέκτημά του. Το πληκτρολόγιο στεγάζει επεξεργαστή των 1000 Hz, κάτι που επιτρέπει το multitasking σε κινήσεις και γραφή. Το βάρος του πληκτρολογίου ανέρχεται στο 1 kg και 350 γραμμάρια, αλλά αυτό ευθύνεται επειδή το κύριο υλικό κατασκευής είναι μέταλλο. Οι διαστάσεις του πληκτρολογίου είναι 455 mm μήκος, 210 mm πλάτος και 37 mm πάχος. Η εταιρεία αναφέρει πως ο μέσος όρος ζωής των πλήκτρων είναι 10 εκατομμύρια πατήματα, κάτι που σας δίνει την ευκαιρία να ευχαριστηθείτε άπειρες στιγμές gaming. Έφτασε η ώρα να σας αποχαιρετήσω. Ένα like, comment και share για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και ένα subscribe για να παρακολουθείτε την πορεία του καναλιού μας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, τα λέμε!